Ορκίζομαι ενώπιον του αληθινού Θεού, οικειοθελώς ότι θέλω είμαι επί ζωής μου πιστός εις την εταιρείαν κατά πάντα, να μη φανερώσω το παραμικρό από τα σημεία και τους λόγους της, μήτε να σταθώ κατουδέναν λόγων ή αφορμή του να καταλάβουν άλλοι ποτέ ότι γνωρίζω τι περί τι ούτω, μήτε οι συγγενείς μου ή φίλοι μου. Ορκίζομαι ότι στο εξής δεν θέλω έμβη εις καμίαν άλλην εταιρείαν, οποία κι αν είναι, μήτε εις κανέναν δεσμόν υποχρεωτικών. Ορκίζομαι ότι θέλω τρέφει στην καρδία μου αδιάλακτον μίσος κατά των τυράννων της πατρίδος μου, των οπαδών και των ομοφρόνων μου ετούτους. Θέλω ενεργή κατά πάντα τρόπον προσβλάβιστον και αυτόν τον παντελείο λεθρότων, όταν η περίσταση το συγχωρήσει. Ορκίζομαι να μην μεταχειριστώ ποτέ βίαν, δια να συγνωριστώ με κανέναν συνάδελφον, προσέχων εξεναντίας με τη μεγαλυτέρα επιμέλεια να μην λανθαστώ κατά τούτο, γινόμενος αίτιος ακολούθος τεινός συμβάντος. Ορκίζομαι να συντρέχω όπου εύρω τεινά συνάδελφο, με όλη τη δύναμη και την κατάστασή μου να προσφέρω εις αυτόν σέβας και υπακοήν, αν είναι μεγαλύτερος εις των βαθμών, και αν έτυχε πρώτερον εχθρός μου, τόσο περισσότερο να τον αγαπώ και να τον συντρέχω, όσον η έχθρα μου ήθελε είναι μεγαλύτερα. Ορκίζομαι ότι καθώς εγώ παρεδέχτην εις την εταιρείαν, να δέχομαι παρομοίως άλλων αδερφών, μεταχειριζόμενος κατά πάντα τρόπον και όλη την καθορισμένη νάργητα, έως ούτω γνωρίσω Έλληναν, αληθή, θερμόν υπερασπιστήν της πατρίδος, άνθρωπον ενάρετο και άξιον, όχι μόνο να φυλάτει το μυστικόν, αλλά να κατηχήσει και άλλων ορθού φρονήματος. Ορκίζομαι να μην ωφελώμαι από τα χρήματα της εταιρείας, θεωρών αυτά ως ιερόν πράγμα και ενέχειρον ανήκον εις όλο το έθνος μου, να προφυλάττομαι παρομοίως και εις τα λαμβανόμενα και εστελόμενα εσφραγισμένα γράμματα. Ορκίζομαι να μην ερωτώ κανέναν των φιλικών με περιέργεια, για να μάθω ο ποιος τον εδέχθη εις την εταιρεία. Κατά τούτο δε, μήτε εγώ να φανερώσω ή να δώσω αφορμή εις τούτον να καταλάβουν ποιος με εδέχθη. Ορκίζομαι να προσέχω πάντα τη διαγωγή μου, να είμαι ενάρετος, να ευλαβώ με τη θρησκεία μου, χωρίς να καταφρονώ τας ξένας, να δίδω πάντοτε το καλό παράδειγμα, να συμβουλεύω και να συντρέχω τον ασθενή, τον δυστυχή, τον αδύνατο. Τέλος πάντων, ορκίζομαι εις σε, ο ιερά, πλην τρισαθλία πατρίδα. Ορκίζομαι εις τας πολυχρονίους βασάνους σου, ορκίζομαι εις τα πικρά δάκρυα, τα οποία τόσους αιώνες έχησαν και χύνουν τα ταλέπορα τέκνα σου, εις τα ίδια μου δάκρυα, τα χυνόμενα ταύτη τη στιγμή, και στη μέλουσα ελευθερία των ομογενών μου, ότι αφιερώνομαι όλος εις σε. Εις το εξής, σύ θέλεις είσαι η αιτία και ο σκοπός των διαλογισμών μου, η ανταμοιβή των κόπων μου. Η Θεία Δικαιοσύνη ας εξαντλήσει επάνω εις την κεφαλήν μου όλους τους κεραυνούς της. Το όνομά μου να είναι εις αποστροφή και το υποκείμενό μου το αντικείμενο της κατάρας και του αναθέματος των ομογενών μου, αν ίσως λησμονήσω εις μία στιγμή τας δυστυχίας των και δεν εκπληρώσω το χρέος μου. Τέλος, ο θάνατός μου ας είναι η άφευκτος τιμωρία του αμαρτήματός μου, δια να μη μολύνω την αγιότητα της εταιρείας με τη συμμετοχή μου.